Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο podcast Οδυσσέας, Ουλύσσες στη λατινική μεταγραφή. Μια σειρά επεισοδίων αφιερωμένη στην επινοητικότητα και το επιχειρηματικό ταξίδι. Είμαι ο Παναγιώτης Φρατζής και μαζί θα γνωρίσουμε τον κόσμο του Enterprise Europe Network, του μεγαλύτερου δικτύου υποστήριξης μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων με διεθνείς φιλοδοξίες. Σήμερα, στο τρίτο επεισόδιο, βρισκόμαστε στο εργαστήριο της Χριστιάνας Βαρδάκου με τη Μίνα Πελέκη, σύμβουλο του Enterprise Europe Network στο Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Αθήνας. Τι φτιάχνει στον αργαλιό της Χριστιάνα? Φτιάχνει ρούχα, τσάντες, μαξιλαροθήκες και άλλα αξεσουάρ σπιτιού και πολύ όμορφους σελιδοδείκτες. Έχω και ένα στο σπίτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Φτιάχνει όμως και ρούχα και αξεσουάρ ένδυσης και σπιτιού από μεταξωτά και βαμβακερά υφάσματα, όλα με φυτικές βαφές και 100% organic. Είναι πολύ ξεχωριστά. Θέλεις να μας πεις πώς τη συνάντησες και πώς δούλεψες μαζί της στη συνέχεια? Η πρώτη μου γνωριμία με τη Χριστιάνα και τις δημιουργίες της ήταν μέσα από ένα αφιέρωμα για βιώσιμα brands που διάβασα στο διαδίκτυο. Μέρος της δουλειάς μου, σύμβολος στο Enterprise Europe Network, είναι να εντοπίζω από διάφορες πηγές επιχειρήσεις που παρουσιάζουν ενδιαφέρον, που έχουν στοιχεία καινοτομίας, προοπτικές ανάπτυξης, για να τις στηρίξω μετά να πάνε παραπέρα. Ψάχνω στο ίντερνετ, ψάχνω στα social, διαβάζω άρθρα, κοιτάζω επιχειρήσεις που συμμετέχουν σε εκθέσεις εσωτερικού και εξωτερικού, αναζητώ ποιες είναι στην Αθήνα, ποιες είναι μέλη μας και τις καταγράφω. Κάποια στιγμή λοιπόν που ετοιμάζαμε ένα project για να υποστηρίξουμε επιχειρήσεις από το χώρο της μόδας με στοιχεία βιωσιμότητας, είχα σημειώσει και την Χριστιάνα και την πήρα τηλέφωνο. Και εγώ ήμουνα στο Παρίσι και είχα πάει για μια συνεργασία και θυμάμαι ότι έβρεχε και περπατούσα στο δρόμο και μου έλεγες ότι είσαι από το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο και δεν είχα ιδέα τι συμβαίνει. Αλλά... Τι είναι αυτή, τι θέλω να πω. Εγώ δεν ήξερα ότι ήσουν στην βροχή, ήξερα απλά ότι ήσουν κάπου. Θυμόμουν όμως, είχα μπει στα social, είχα δει ότι γενικά έψαχνες νέες αγορές και προσπαθούσες να δραστηριοποιηθείς και στο εξωτερικό και είχες και τη δυναμική να το κάνεις, φαινόταν δηλαδή και από το site σου, από όλα. Μετά μιλήσαμε, τη γνώρισα αρχικά σε ένα call, αν θυμάμαι καλά, διαδικτυακά. Στη συνέχεια με κάλεσε και στο εργοστήριό της, είδα το χώρο, είδα τις δημιουργίες της. Αναπτύξαμε μια σχέση, κατέγραψα τις ανάγκες και τις δυνατότητες, απέκτησα μια εικόνα και του προφίλ της επιχείρησης. Μου έστειλε και υλικό η ίδια η Χριστιάνα και με βάση αυτό έφτιαξε ένα προφίλ της επιχείρησης για να μπορέσω να το ανεβάσω στην πλατφόρμα που έχουμε στο Enterprise Europe Network και να το δουν όλοι οι σύμβουλοι του δικτύου. Αλλά συμπληρωματικά ετοίμασα και μια σύντομη παρουσίαση για τη Χριστιάνα για να τη χρησιμοποιώ για pitching καταστάσεις στο δίκτυο. Μάλιστα πρόσφατα είχαμε μία συνάντηση με συναδέλφους του δικτύου που εξειδικεύονται στην δημιουργική βιομηχανία και μόδα και τους έκανα μια σύντομη παρουσίαση της επιχείρησης της Χριστιάνας. Γενικά, στο Enterprise Europe Network επιδιώκουμε να παρουσιάζουμε με ένα δομημένο τρόπο τις επιχειρήσεις μας, τις επιχειρήσεις που υποστηρίζουμε και να αναζητάμε κοινό τόπο συνεργασιών. Σε αυτή τη συνάντηση ήταν συνάδελφοι από πάνω από 20 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρώπης μάλλον το πω καλύτερα, και πάντα αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον κομμάτι στη δουλειά, να προσπαθείς να δικτυώνεις ανθρώπους και επιχειρήσεις. Ποια χαρακτηριστικά της Χριστιάνας σε ενέπνευσαν? Η Χριστιάνα είναι ένας νέος άνθρωπος που αγαπάει πολύ αυτό που κάνει, το έχει σπουδάσει και το έχει εμπλουτίσει και με γνώσεις και πρακτικές που έχει αντλήσει από όλο τον κόσμο. Έχει ταξιδέψει πολύ και για τις ανάγκες της δουλειάς της, έχει επενδύσει σε αυτό, στη γνώση. Και μου δίνει την αίσθηση, πάντα όταν τη βλέπω και παρακολουθώ τη δουλειά της, ότι προσπαθεί να την εξελίσσει διαρκώς. Επίσης, έχει ξεκάθαρα ζητούμενα και όταν δεν ξέρει ακριβώς τι θέλει, ψάχνει, ρωτάει και δίνει συγκεκριμένες ερωτήσεις. Οπότε ήταν εύκολο για μένα να φτιάξω ένα action plan και να μπορέσω να δω που μπορώ να τη βοηθήσω.
Είναι και πολύ μεθοδική και οργανωμένη, γιατί έχουμε συμμετάσχει σε projects μαζί και όταν έχει χρειαστεί φροντίζει να δίνει καλό υλικό και οργανωμένο και πάντα στην ώρα του. Επίσης έχει και ένα ταλέντο και στα social, να χειρίζεται πολύ καλά τα social και να προβάλλει καλά τις δράσεις της. Αυτό που ξεχωρίζω πιο πολύ απ' όλα όμως, και δεν στο έχω πει νομίζω, είναι ότι αναδεικνύεις όλη την ομάδα, τη δικιά σου. Δεν μιλάς ποτέ μόνο για τη Χριστιάνα. Θα μιλήσεις και για τη Βιολέτα και για τη Ματίλντα και πάντα ό,τι κάνεις προβάλλεις την ομάδα και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό γιατί δείχνει έναν άνθρωπο που ξέρει να δίνει, ξέρει να συνεργάζεται και είναι και ένα στοιχείο που δεν συναντάμε πολύ στην Ελλάδα. Μπορούμε να ακούσουμε και την πλευρά σου τώρα, Χριστιάνα, να μας πεις τα χαρακτηριστικά της Μίνας, για παράδειγμα. Γενικά, η αλήθεια είναι ότι όταν γύρισα στην Ελλάδα δεν περίμενα να βρω βοήθεια από κάποιον να δεν τη ζητούσα εγώ. Οπότε μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση αυτό το τηλεφώνημα. Γιατί η Μίνα δεν με ήξερε και απλά είχε διαβάσει κάποια πράγματα για μένα και φάνηκε ότι αμέσως θέλει να με βοηθήσει και με χρηματοδοτήσεις και να γνωρίσω καινούριους ανθρώπους, να κάνω συνεργασίες, να πάρω κάποια μηχανήματα. Μου ήρθε λίγο ουρανοκατέβατο ότι έγινε αυτό. Και γενικά ξέρω ότι είναι ένας άνθρωπος που μπορώ να εμπιστευτώ και μπορώ να πάρω τηλέφωνο και αν έχω κάποια ανησυχία ή δεν είμαι σίγουρη για κάτι, αν θέλω να κάνω κάτι και δεν ξέρω πώς, θα κάνει σίγουρα ό,τι μπορεί για να με βοηθήσει και αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πες μου λίγο τώρα για το δικό σου ταξίδι. Γύρισες στον κόσμο αναζητώντας γνώσεις, τεχνικές, πάνω στο ύφασμα, στις βαφές. Υπάρχει κάποια στιγμή έτσι, αποφασιστικής σημασίας που σου άλλαξε κάπως τα πράγματα, τον τρόπο που σκεφτόσουν τη δουλειά σου? Ναι, εγώ σπούδασα σχεδιασμό υφασμάτων στην Αγγλία, όπου εξειδικεύτηκα σε τυπώματα και σε βαφές. Είχαμε ένα project που ήταν για τη βιωσιμότητα και εκεί πέρα άρχισα να χρησιμοποιώ φυτικές βαφές για να βάψω τα υφάσματά μου. Αυτό με έκανε να λατρέψω τα χρώματα και πως όλα τέριαζαν μεταξύ τους όπως και στη φύση, αντίθετα με τις χημικές βαφές που δεν μπορούν να το κάνουν αυτό, αλλά ταυτόχρονα είναι και πολύ κακές για το περιβάλλον, για εμένα ως σχεδιάστρια, αλλά και για τους καταναλωτές που φοράνε αυτά τα υφάσματα και τα ρούχα. Και εκείνη την περίοδο είχα μια ευκαιρία να πάω ένα ταξίδι στην Ινδονησία για 2 εβδομάδες, όπου αποφάσισα να κάνω 2 μαθήματα για φυτικές βαφές και για μπατίκ, που είναι μια τεχνική που χρησιμοποιώ. Και εκεί πέρα λάτρεψα και την κουλτούρα, λάτρεψα το πώς κάνουν κάτι σύγχρονο χρησιμοποιώντας παραδοσιακές τεχνικές, δεν τις αφήνουν να πεθάνουν. Το δουλεύουν πάρα πολύ και θέλουν να το διδάξουν από γενιά σε γενιά, αλλά και σε τουρίστες που μπορεί να είναι εκεί. Αυτές οι 2 τεχνικές που έμαθα μετά με βοήθησαν πάρα πολύ στην πτυχιακή μου, γιατί χρησιμοποίησα αυτές τις 2. Και ενώ είχα μια δουλειά μετά από τις σπουδές μου στο Λονδίνο, αποφάσισα να καθυστερήσω λίγο πριν ξεκινήσω και να πάω στην Νοτιοανατολική Ασία, αυτή τη φορά σε 7 χώρες για 4 μήνες και να παρακολουθήσω όσο περισσότερα σεμινάρια και μαθήματα μπορούσα από διαφορετικούς λαούς. Ήταν καταπληκτικό αυτό γιατί ειδικά στον Αργαλιό τα μαθήματα που έκανα, οι κυρίες που με μάθαιναν δεν μιλούσαν αγγλικά, οπότε όλο γινόταν με νοηματική, με το να παίρνουν τα χέρια μου και να τα κουνάνε εκείνες για να καταλάβω πώς δουλεύει ο αργαλιός. Με τις φυτικές βαφές μπορούσαμε κάποια πράγματα να τα πούμε στα αγγλικά, αλλά και πάλι χρησιμοποιούσαμε αυτά τα οποία δεν είχα ξαναδεί, δεν ήξερα τι ήταν και δεν θα μπορούσα να τα ξαναβρω. Αλλά όλο αυτό μου άνοιξε τα μάτια, μου έδωσε πάρα πολλές ιδέες και με έκανε και κάπως να δω και τη διδασκαλία ως κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί είδα πολλούς διαφορετικούς τρόπους πώς κατάφεραν όλοι αυτοί οι διαφορετικοί άνθρωποι, διαφορετικών ηλικιών, διαφορετικών χωρών να με μάθουν κάτι. Οπότε κάπως έτσι αποφάσισα να μην γυρίσω στο Λονδίνο και γύρισα εδώ για να αρχίσω τη δικιά μου επιχείρηση και σκοπός ήταν και να φτιάχνω κάποια αντικείμενα τα οποία να είναι από οργανικά υφάσματα με φυτικές βαφές και ρούχα και πράγματα για το σπίτι, αλλά ταυτόχρονα να διδάσκω κιόλας και αυτά που έμαθα και καινούριες τεχνικές που συνεχίζω να μαθαίνω. Είτε από μικρότερα ταξίδια, είτε από βιβλία, είτε από πειραματισμό δικό μου. Μέχρι σήμερα,
Από αυτή τη σχέση που έχεις με το δίκτυο 2,5 χρόνια περίπου, πού θεωρείς ότι σε έχει βοηθήσει συγκεκριμένα και τι περιμένεις από το δίκτυο το επόμενο διάστημα? Σίγουρα με έχει βοηθήσει με χρηματοδοτήσεις. Έχω καταφέρει από μια χρηματοδότηση που δεν ήξερα, αν δεν ήταν μήνα να μου πει ότι υπάρχει, να πάρω 2 μηχανές που μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στην παραγωγή. Επίσης με το EcoFashion EU μια άλλη χρηματοδότηση, εκτός από τα χρήματα, ήταν επίσης τέλειο γιατί γνώρισα πάρα πολλές άλλες επιχειρήσεις και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, με κάποιους με τους οποίους θα ήθελα να συνεργαστώ στο μέλλον και να κάνουμε κάποιο collaboration, αλλά επίσης και άτομα που έχουμε έρθει πιο κοντά, που ξέρω ότι έχουμε λίγο τα ίδια προβλήματα σαν μικρές επιχειρήσεις, οπότε έχω γνωρίσει άτομα με τα οποία μπορώ να συζητήσω αυτά τα προβλήματα και να βοηθήσουμε η μία την άλλη, που νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει αυτή η κοινότητα. Κάτι που θέλω να κάνω με την εταιρεία μου είναι να βγω περισσότερο έξω στο εξωτερικό και με έχει βοηθήσει να πάρω μέρος σε μια έκθεση ή να πάρω μέρος σε ένα pop-up, οπότε αυτό είναι κάτι που το δουλεύουμε τώρα, μαζί. Το επόμενο project. Να σε ρωτήσω ποιες είναι οι πρώτες ύλες που χρησιμοποιείς, πώς δουλεύεις, θέλεις να μου περιγράψεις τη διαδικασία της εργασίας? Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να πάρουμε οργανικά υφάσματα ή νήματα, τα οποία πρέπει να είναι είτε 100% βαμβάκι, είτε λινό, είτε μετάξι. Τα υφάσματά μας είναι όλα ελληνικά, το μετάξι το παίρνουμε από το σουφλί και το λινό και το βαμβάκι από την Τρίπολη. Οι φυτικές βαφές δεν λειτουργούν σε συνθετικά υφάσματα, πρέπει να είναι σε οργανικά, γιατί αν προσπαθήσεις να βάψεις ένα συνθετικό υφάσμα, η βαφή δεν μπαίνει μέσα στην ίνα, βάφει μόνο την επιφάνεια, οπότε μετά από λίγο θα ξεβάψει. Αλλά είναι καλύτερο να χρησιμοποιούμε έτσι κι αλλιώς οργανικά υφάσματα, που είναι καλύτερα και για το περιβάλλον και για εμάς και για το δέρμα μας. Παίρνω τα διάφορα φυτά, κάποια από αυτά τα μαζεύω εγώ με τα κορίτσια που δουλεύουμε μαζί. Κάποια μου τα δίνει ένας φίλος μου που μαζεύει μανιτάρια για εστιατόρια, οπότε του έχω δώσει μια λίστα με φυτά και μου μαζεύει και αυτός ό,τι υπάρχει εκείνη την εποχή. Κάποια φυτά είναι τροπικά φυτά, οπότε δεν μπορούν να καλλιεργηθούν στην Ελλάδα και αναγκαστικά πρέπει να τα πάρω από το εξωτερικό, για το μπλε χρώμα και για το μόβ για παράδειγμα. Και η διαδικασία είναι ότι ουσιαστικά έχουμε μια κουζίνα με κατσαρόλες μαγειρικής, όπου παίρνουμε το αποξηρεμένο φυτό, το βάζουμε μέσα στην κατσαρόλα, προσθέτουμε νερό και βάζουμε μέσα το ύφασμα και κάπως έτσι βάφεται. Και υπάρχουν και πιο ιδιαίτερες τεχνικές, όπως για παράδειγμα το bundle dyeing, στο οποίο παίρνεις το ύφασμα το άβαφο, το απλώνεις πάνω σε ένα τραπέζι και μετά παίρνεις διάφορα φυτά τα οποία τα βάζεις πάνω, σαν πέταλα από λουλούδια, φύλλα κτλ. Το τυλίγεις και το βάζεις στον ατμό και αυτό αφήνει και το αποτύπωμα και το σχήμα και το χρώμα του φυτού ή του πέταλου. Εγώ σήμερα έχω μάθει πολλά πράγματα που δεν γνώριζα. Σημείωσα ότι προμηθεύεσαι μετάξι από το σουφλί και βαμβάκι από την Τρίπολη. Άρα η χώρα έχει δυνατότητες να έχει καλές πρώτες ύλες. Σίγουρα έχει δυνατότητες. Ειδικά το μετάξι, είχαμε πάντα πάρα πολύ καλό μετάξι και γίνεται μεγάλη προσπάθεια για να το αναβιώσουν και πολλοί ξένοι επίσης αγοράζουν μετάξι από την Ελλάδα. Για το βαμβάκι και το λινό υπάρχουν κάποια προβλήματα και έχει σπάσει λίγο η αλυσίδα παραγωγής. Αλλά έχουμε πολύ καλά υλικά και αυτό ισχύει και για τις φυτικές βαφές εκτός από τα υφάσματα. Για παράδειγμα, είχαμε πάρα πολύ ριζάρι το οποίο φτιάχνει το ροζ και το κόκκινο χρώμα και είναι μια ρίζα που όμως την καλλιεργούσαμε μόνο για φυτικές βαφές. Οπότε από τη στιγμή που άρχισαν να υπάρχουν συνθετικές, σταματήσαμε να το καλλιεργούμε και δεν υπάρχει πια. Μπορείς να το βρεις άγριο, αλλά δεν καλλιεργείται και είναι πολύ κρίμα γιατί οι λίγοι που βάφουμε με φυτικές βαφές στην Ελλάδα αναγκαζόμαστε να το παίρνουμε απ' έξω, ενώ έχουμε τις τέλειες συνθήκες για να το έχουμε εδώ. Οπότε γενικά νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να αρχίσει να συζητιέται και για τις φυτικές βαφές και για το ύφασμα και για τα νήματα, ότι είναι ένα πρόβλημα και ότι θα μπορούσαμε να έχουμε όλα αυτά και να τα χρησιμοποιούμε και εμείς ως Έλληνες αλλά και στο εξωτερικό. Και ελπίζω ότι με τη συνεργασία μου με τη Μίνα και με το Enterprise Europe Network να αρχίσει να υπάρχει μια συζήτηση η οποία να βγει προς τα έξω και ίσως με τη βοήθεια και από άλλους partners από το εξωτερικό να προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι όλοι μαζί έτσι ώστε να υπάρχουν καλύτερα υλικά και στην Ελλάδα για όλους μας. Ευχαριστώ πολύ και για τη φιλοξενία στο εργαστήριό σου
και για τη συζήτηση που είχαμε. Εγώ ευχαριστώ. Χάρηκα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μου. Ήταν πολύ ευχάριστη εμπειρία. Και θα συνεχίσουμε. Ναι, αμέ. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο επεισόδιο για περισσότερες ιστορίες από καινοτόμες και δημιουργικές επιχειρήσεις στην Ελλάδα.